εσύ. Είσαι καλύτερα τώρα. Είσαι καλύτερα τώρα. Μακάρι. Άιτε. Αυτό να ήταν. Πολλές φορές σκέφτομαι μόνος μου πως δεν μετάνιωσα ποτέ που ασχολήθηκα με αυτό το χόμπι. Τα χρώματα, οι μυρωδιές, οι τόποι, οι άνθρωποι, αλλά και αυτή η αίσθηση εφορίας που κερδίζεις κάθε φορά που βγαίνεις έξω για μια έρευνα, πραγματικά δεν μπορούν να αποτιμηθούν σε χρήματα. Με τις σκέψεις ότι αισθάνομαι αρκετά τυχερός, ξεκινάει άλλη μια έρευνα. Αυτή τη φορά πρόκειται για έναν ντόπιο αγά. Έναν αγά που λίγο πριν από την ανταλλαγή των πληθυσμών στις αρχές του προηγούμενου αιώνα έκρυψε όλο το βιός του σε κάποιο σημείο που μόνο αυτός ήξερε, με την προϋπόθεση ότι κάποια στιγμή θα γυρνούσε πίσω. Εγώ για ναι, το ξέρω. Τα χρόνια έχουν περάσει και πραγματικά τα κτήματα του αγά, τα σπίτια του αγά και οτιδήποτε άνοιγε ή είχε πατήσει έχουν σκαφτεί τόσες φορές που πλέον δεν αναγνωρίζω. Όμως κανένας μέχρι τώρα δεν έχει καταφέρει να βρει τον αμύθιτο θησαυρό, όπως πιστεύουν, του αγά. Ένας ντόπιος επικοινώνησε μαζί μου και μου μίλησε για την ιστορία. Μου μίλησε για ένα περίεργο κεφάλι που είναι σκαλισμένο σε κάποιο από τα κτήματα του αγά και ήταν ευκαιρία να δοκιμάσουμε τη νέα version του Titan Z400. Την έχουμε μέσα στα χέρια μας, μια και είναι για παράδοση κάπου στη Βόρεια Ελλάδα. Και είναι ευκαιρία να δούμε την ανανεωμένη έκδοση του Titan Z400 και το νέο software που έχει στο Long Range System. Ένα Long Range System που ούτως ή αλλιώς εμπιστεύομαι. Εδώ μου δίδεται η ευκαιρία να μιλήσω λίγο για το Long Range System του Titan γενικότερα, είτε του 400 είτε του 1000. Είναι ένα καταπληκτικό σύστημα, ένα καταπληκτικό αποστατικό και από ό,τι φαίνεται η νέα version έχει βελτιώσει κατά πολύ τις επιδόσεις αυτού του μηχανήματος. Παρόλο ότι είναι μονόβεργα, θα πρέπει να τονίσω ότι λειτουργεί εντελώς διαφορετικά στην ανίχνευση από το Gold Hunter και έχει, θα έλεγα μέχρι τώρα, απίστευτα αποτελέσματα. Ένα από τα μειονεκτήματα που θα μπορούσα να πω είναι ότι επηρεάζεται πάρα πολύ από τα μποφόρ, δηλαδή από 6 μποφόρ και πάνω. Νομίζω ότι είναι αδυνατή η έρευνα με το Long Range System του Titan, κάτι που δεν ισχύει όμως για το Gold Hunter. Πολύ ωραία. Δεξίδα αυτή. Βάζουμε για χρυσό. Είμαστε στα 500 μέτρα. Με τις σκέψεις να τρέχουν δεξιά και αριστερά και με μια ευχαρίστηση να φαίνεται στο μηδίασμα του προσώπου μου, ξεκινάει και αυτή η έρευνα. Θα το βοηθάω κι εγώ με το... Και πώς βγαίνει τώρα αυτό, μπορείς να πεις? Είδες. Λες δεν ξέρεις. Βάλτε μέσα. Δεν το έχεις κάνει καλά. Είδα. Τι έχεις κάνει. Εδώ κοίταξε. Τι βλέπεις. Όχι ρε, τι κάνεις. Πρέπει να δεις μέσα αυτό. Αυτό. Πού το κομμάτι. Αυτό είναι. Το άλλο πρέπει να φτάσει. Το άλλο είναι. Άμα το κοιτάξει το άλλο δεν φτάνει. Δεν φτάνει. Ναι. Δεν φτάνει. Δεν βγάζει το... Δεν φτάνει, άσου.
Αυτό δεν κάνει τίποτα, ρε Παναγιώτη, που έφερες. Αυτό βρήκα. Να Μόνο- πάρε. Μόνο να περάσει για περί. Για πάρε. Μισό λεπτό. Για πάρε. Ωραία. Παναγιώτη, έλα να προσπαθήσουμε εμείς να το ξυμνιάδο. Έλα να το προσπαθήσουμε εμείς να το ξυμνιάδο. Φεύγοντας από εκεί, μου δείχνει ότι... Κοίταξε τώρα. να δεις. Βλέπεις. Πάμε εδώ. Νομίζω ότι θα έρθει αριστερά προς εμένα. Βλέπεις. Ναι. Τώρα αν φύγω από εδώ. Δεν είναι. Αν απομακρυνθώ από εδώ θα γυρίσει δεξιά προς τα πίσω. Οπότε είναι από κάτω. Πίσω. Είναι, έλα δεις, κενό. Από εδώ φαίνεται, από εδώ φαίνεται. Είναι κομμένο. Δεν μπορώ Είναι να... κομμένο και κάνει κοιλότητα εκεί. Εκεί που δείχνεις. Πώς. Από εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Έλα από εδώ. Όχι από εδώ δεν μπορώ να σπρώχνω. Από εκεί. Ναι, από εδώ γιατί μπορεί να το σπρώξεις από εκεί πέρα. γι' αυτό. Όχι, από εδώ έρχεται ρε. Από εδώ δεν υπάρχει πιθανότητα να σηκωθεί. Από εκεί. Από εκεί δεν υπάρχει πιθανότητα να σηκωθεί. Κοίταξε, εδώ, Ναι. κοιτάξτε εδώ. Ναι. Εδώ έχει ανοίξει. Ναι. Βλέπεις, αυτό είναι κουρασάνι. Λοιπόν, πέρα. Δεν υπήρχε πιθανότητα να είναι μονοκόμματο, να είναι βράχος και να κάνει αυτό το πράγμα. Αυτό σου είπα και εγώ. Σου είπα και εγώ ότι είναι περίεργο. Και κοίταξε εδώ αυτό. Με αυτό διάγνω τις γέφυρες και δεν έπεφτε τίποτα. Ναι. Έτσι. Παναγιώτη. Έχουμε βάλει από εκεί πέρα. Περίμενε, έλα και από εδώ, έλα και από εδώ πέρα λίγο. Έλα και από εδώ. Και πού μου να σπρώχνω ρε. Απλά ξέρεις γιατί σου λέει να έρθεις από το εδώ, σηκώσει, για να σηκωθεί λίγο να ανοίξει από και από εκεί. Να δούμε μετά. Αυτό είναι αυτό, μην πάει να πέσει. Να μπορεί να σπάσει τώρα, έλα, περίμενε, μάτε. Πάμε πιο μέσα. Ωραία. Κρατάω εγώ, σπρώξε στις πέτρες. Περίμενε. Κάνει υποστήριξη. Πάει άλλα μέσα. Λιόλι. Έσπασε. Έσπασε, αυτή η πέτρα δεν κάνει, δεν είναι πέτρα αυτή. Είναι πέτρες. Θέλουμε σφήνες, ρε παιδιά, πέτρες θέλουμε. Papa,